Μαύρα κοράκια, κόκκινα κοράκια. Τι πρέπει να είναι τα μαύρα και τα κόκκινα κοράκια. Εδώ πάλι ένα πέναλτι. Θα δούμε στη συνέχεια της φάσης ότι γίνεται μια διεκδίκηση. Εδώ τώρα πάει να πέσει. Εδώ βλέπετε. Α, ναι. Έχουν επαφή, αλλά το... Έχουνε. Ναι. Εδώ βλέπετε. Σηκώνει το πόδι που κάνει να περάσει. Βρίσκει το πόδι του. Είναι πέναλτι. Εδώ βλέπετε. Κακώς δεν δίνεται η παράβαση αυτή. Ήταν πέναλτι η φάση αυτή. Και φέρνει και ορισμένες έντονες διαμαρτυρίες και φιλονικίες μεταξύ των παιχτών. Μαύρα κοράκια, κόκκινα κοράκια. Τι πρέπει να είναι τα μαύρα και τα κόκκινα κοράκια.